Λέγεται. Αποστόλη. Στο τηλέφωνο μιλάω, όχι στο, από το μπάνιο. Τώρα μ' ακούς. Τώρα σ' ακούω. Μάντεψε γιατί σ' ακούω. Αφιέρωση για την Παρασκευή. Ξεκινάς με Μαρινέλα να παίζει το τρανζίστορ τα αμερικάνικα. Αμάν, τι θέλουμε να πούμε με αυτό. Για τον πρόεδρο. Αν είναι δυνατόν. Ναι. Συνεχίζεις με τη χθεσινή δήλωση του Τσίπρα για τον Τραμπ που λέει ότι μπορεί να μοιάζει διαβολικός, αλλά ό,τι κάνει είναι για καλό. Μόνο καλό, ναι. Συνεχίζεις με αυτό το ωραίο ηχητικό από το κόκκινο που έχουν τη διεθνή σφυριχτά. Ναι. Αγιά σου. Συνεχίζει ο Μπαλούρδος, διαβάζει την πολιτική απόφαση του Ιδρυτικού Συνεδρίου του ΣΥΡΙΖΑ που λέει κατάργηση των ξένων στρατιωτικών βάσεων σε Άκτιο και Σούδα. Ναι. Μετά καπάκι ξανά η διεθνής από το κόκκινο σφυριχτά. Ξανά δήλωση Τσίπρα, ο Τραμπ είναι συνεχιστής των αξιών της ελευθερίας και της δημοκρατίας. Και για το τέλος βάζει τσάκωνα να λέει ένα ωραιότατο, ρε δεν πάτε στο διάολο, λέω εγώ. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον πρόεδρο Τραμπ. Να παίζει το τρανζίστορ τα αμερικανικά. Βενσερέμος. Και εσύ περνάς τους δρόμους. Ευχαριστώ θερμά. Με το μπουφάν στους ώμους και τα πουκαμισάκια τα χωτομανικά. Διαπίστωσα από την συνάντηση που είχαμε τον πρόεδρο ότι η προσέγγιση του στα πράγματα και ο τρόπος με τον οποίο αντιμετωπίζει την πολιτική ορισμένες φορές μπορεί να μοιάζει διαβολικός αλλά γίνεται για καλό. Και μη μου πείτε ότι η υπόθεση των εξοπλισμών σας κάνει εσάς να αισθάνεστε ασφάλεια. Όσο περισσότερα δίνουμε στις ΗΠΑ για να διεκδικούμε την ευνοιά τους, τα δίνουμε. Όχι για να πάρουμε πιο αποτελεσματικά οπλικά συστήματα. Η αξία της δημοκρατίας και της ελευθερίας γεννήθηκε στην Ελλάδα και είναι μια από τις βασική αξία που διατρέχει την αμερικάνικη κουλτούρα και την αμερικάνικη παράδοση. Αυτών των αξιών συνεχιστής είναι ο σημερινός πρόεδρος των ΗΠΑ. Βενσερέμος. Ευχαριστώ θερμά.